Γιατί είναι νούμερο 1, κυρίες και κύριοι, αυτό που θα δείτε τώρα. Απλά, επειδή δεν θέλαμε να το δείξουμε έτσι πιο αργά, ναι, είπαμε να το δείξουμε όλοι. Οπότε το έχουμε στο νούμερο 10, είναι το δεκάρι το καλό που λένε. Όπου έγινε μεγάλος δώρος μέσα στις γιορτές, γιατί συνηθίζεται αυτό. Βέβαια, στην Ελλάδα δεν ξέρω αν υπήρχε ως συνήθεια, ως έθιμο, δεν ξέρω τι να πω, αλλά αναμφισβήτητα είναι ένα συνήθιο που στην Αμερική το είχαν πάρα πολύ. Οι πολιτικοί ειδικά, οι μεγάλες οικογένειες, η αριστοκρατία, οι πλούσιες οικογένειες βγαίναν φωτογραφίες όσο πιο λαμπερές μπορούσαν για τα Χριστούγεννα και στέλναν ευχές. Και έκανε το ίδιο και η οικογένεια Πατούλη που βγήκε μια θαυμάσια φωτογραφία. Ωραιότατη φωτογραφία στο σπίτι, μπορούμε να τη δούμε. Εδώ βλέπετε την οικογένεια Πατούλη σε μια διακριτική φωτογράφηση για τα Χριστούγεννα. Σε ένα βοηθητικό χώρο του σπιτιού. Ναι, σε ένα πρόχειρο χώρο. Το καθιστικό, το πρόχειρο πρέπει να είναι. Το οποίο το μισό να πουλήσουμε πρέπει να έχουμε ξεπληρώσει τους δανειστές. Άνετα. Ό,τι γυαλίζει δεν είναι σκαμπό. Και έπεσαν σε αυτή τη χώρα που ζούμε, έπεσαν όλοι. Ξέρετε, υπάρχει πολύ κόμπλεξ στην Ελλάδα. Έπεσαν όλοι να φάνε τώρα την οικογένεια Πατούλη για αυτή τη θαυμάσια φωτογραφία. Και βγήκαν, ξέρω εγώ, στο Facebook διάφοροι και παρουσίασαν αυτή τη φωτογραφία κυρίως που κυκλοφόρησε. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Γιώργος Μάγκας και... Δεν καταλαβαίνουμε το λόγο. Κάποιος παρήσαπιος στο σαλόνι της οικογένειας. Μετά κάποιοι δικοί μας εδώ, κάποιοι μέσα από την ομάδα του Ράδερ Βίλα κάναν αυτή τη φωτογραφία. Θα μπορούσε να ήταν. Δίνουμε ιδέες για τα επόμενα Χριστούγεννα και για την. Δεν είναι τόσο ή, πλάμο. για παράδειγμα, ίσως αυτή η φωτογραφία, η επόμενη. Αυτό ναι. Για να είναι και σε εξωτερικό χώρο και όχι μόνο μέσα στο σπίτι. Ενώ στο παρελθόν η Μαρίνα Πατούλη, η οποία μπράβο της γιατί αγαπάει πολύ τον άντρα της και είναι περήφανη για αυτό. Και αυτή έτσι είναι το σωστό. Είχε κάνει αυτή τη δήλωση. Κοιτάξτε, και ως σύζυγος του Πατούλη θεωρώ ότι αντιπροσωπεύει έναν τύπο άντρα που πολλοί του λένε ότι είναι ο Τζορτζ Κλούνι και θεωρώ ότι είναι πολύ ωραίος άντρας. Έτσι, κυρίες και κύριοι, να πούμε ότι ο Γιώργος Πατούλης, για εσάς που δεν γνωρίζετε, είναι ο Δήμαρχος Αμορουσίου. Και πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών. Και πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου. Αλλά και όλος αυτός ο ντόρος, και ενοχληθήκαμε κι εμείς που πέσαν όλοι πάνω να φάνε τους ανθρώπους χωρίς κανένα απολύτως λόγο. Είπαμε να εντρυφήσουμε στο θέμα και να κάνουμε μια μικρή έρευνα για την οικογένεια, για τις συνήθειές της, για το τελικά είναι τα πράγματα έτσι. Και έχουμε να σας πούμε ότι πρόκειται για μια πολύ λιτή καθημερινότητα, μια πολύ απλή καθημερινότητα, γιατί φτιάξαμε ένα μικρό φιλμάκι για σας, ένα μικρό, πώς το χαρακτηρίσουμε, ντοκιμαντέρ, όχι ντοκιμαντέρ, μια μικρή γλυκιά ταινιούλα έτσι, για την καθημερινότητα και για το ζεύγος Πατούλη. Μια ταινία χρυσού μήκους, μπορούμε να πούμε. Ναι. Πολύ ωραίος. Πολύ εύστοχος χαρακτηρισμός. Μια ταινία, ευχαριστούμε πολύ Γιάννη για αυτό το. Μια ταινία χρυσού μήκους για το ζεύγος Πατούλη που σας την παρουσιάζουμε αμέσως τώρα στο Ράδιο Αρβίλα. Παρακαλούμε, απολαύστε την. Κύριε Πατούλη, μετά την πρόσφατη φωτογράφησή σας, κάποιοι μίλησαν για επίδειξη πλούτου και ειδικά για την επίδειξη χρυσού. Στη ζωή μου το μοναδικό χρυσό που έχω είναι η γυναίκα μου. Όλο το χρυσό του κόσμου. Κυρία Πατούλη, και εγώ δεν ξέρω γιατί, αλλά κάποιοι μίλησαν ότι προβλήθηκε ένα σπίτι με τη φωτογράφηση κάπως υπερβολικό. Θα σας εξηγήσω. Είχαμε περάσει μια μικρή κρίση στο γάμο μας πριν από κάποια χρόνια, δεν είναι κακό να το πω. Και απευθυνθήκαμε σε διάφορους ειδικούς. Και επειδή ως γνωστόν ο χρυσός μας φέρνει πιο κοντά, ένας από τους ειδικούς μας σύστησε να γεμίσουμε το σπίτι με χρυσό προκειμένου να σώσουμε το γάμο μας. Και τελικά αυτό κάναμε. Δηλαδή, για να καταλάβω, όλο αυτό το χρυσό ουσιαστικά είναι μια θυσία εκ μέρους σας προκειμένου να τονωθεί η οικογενειακή σας ζωή. Έχει τόσο πολύ δίκιο, γιατί η αλήθεια και ολόκληρη ζωή είναι ο έρωτας. Δύο σπουργίτια στην φύση που αγαπιούνται. Θέλουν χρυσή φωλιά για να περνάνε καλά. Κουτί άνθρωποι.
Κυρία Πατούλη, έχετε χαρακτηρίσει το σύζυγό σας περισσότερες από μία φορές George Clooney. Αυτό είναι αλήθεια. Εντάξει, νομίζω ότι είναι φανερό. Βέβαια, αν τον παρατηρήσει κανείς, έχει και λίγο Brad Pitt. Αν το δείτε λίγο καλά, έχει και λίγο Brad Pitt, αλλά είναι κυρίως George Clooney. Θεωρώ ότι ο George Clooney μοιάζει στον άντρα μου, όχι ο άντρας μου στον George Clooney. Αγάπη μου. Αυτός ο έρωτας. Οπότε να υποθέσουμε ότι κι εσείς είστε μια ξανθιά έκδοση της Αμάλα Λαμουντίν. Αυτό δεν μπορώ να το πω. Εγώ θα μιλήσει ο George. Μου νηντίζει λίγο, αλλά κυρίως θα χαρακτηρίσει την γυναίκα μου μια ξανθιά. Ατζελίνα Τζολί. Δεν τρέπω να το πω, άλλωστε η κάμερα δεν λέει ψέματα. Ποτέ. Ως πρώτη κυρία του Αμαρουσίου, θεωρείτε ότι είστε ένα πρότυπο για τις γυναίκες του Δήμου σας? Αισθάνεστε ότι κάποιες από αυτές προσπαθούν να σας αντιγράψουν? Είναι μεγάλη ευθύνη. Είναι μεγάλη ευθύνη να είσαι πρώτη κυρία του Αμαρουσίου και αναμφισβήτητα αποτελώ πρότυπο. Κανονικά όχι ότι είναι η γυναίκα μου, αλλά έπρεπε να γίνω πρόεδρος Δημοκρατίας για να είναι η γυναίκα όλων των Ελλήνων. Δηλαδή δεν μπορεί το Αμαρούσιο μόνο. Ναι. Έχει τέτοια πρωτοκυρία. Είναι κακός ο Παυλόπουλος κάθεται. Έπρεπε να αλλάζαμε. Εντάξει, ας μην βιαζόμαστε. Εγώ έχω μια ιδέα. Με τους τσολιάδες απ' έξω, σε χρυσό. Έχω ιδέα. Εγώ μπορεί να τους φώναζα και μέσα βέβαια κάποια στιγμή. Ένα ντεκόρ θα είχαμε. Περιγράψτε μας μια μέρα πώς είναι ένα 24ωρο της οικογένειας Πατούλη. Έχουμε μια πολύ γλυκιά και απλή καθημερινότητα. Λυτή θα χαρακτήριζε κανείς την ζωή μας. Σηκωνόμαστε το πρωί. Έχουμε το γερτήριο πρώτα απ' όλα. Αφού ξυπνήσουμε καλά και μετά, ο άντρας μου πάει στην τουαλέτα βέβαια. Εσείς κύριε Πατούλη? Τι εγώ? Στην τουαλέτα? Εγώ δεν πάω ποτέ στην τουαλέτα. Είναι αλήθεια, 30 χρόνια τώρα δεν... Αμέσως μετά την τουαλέτα, το αγοριό μου, φεύγουμε, πάμε στις δουλειές μας. Έχουμε ευθύνες στο Δήμο. Μόλις ολοκληρώσουμε το πολιτικό μας έργο, επιστρέφουμε σπίτι, όπου έχουμε το βραδινό μας δείπνο. Γιατί να λοιπόν. Τώρα. Γιατί άνθρωποι είμαστε κι εμείς, όχι θα το πω. Αμέσως μετά το δείπνο, κάθε βράδυ, πριν τον ύπνο, ό,τι και να γίνει, κάνουμε σεξ. Αγάπη μου. Εκτός από τις εθνικές εορτές, όχι ποτέ. Ναι. Και τις θρησκευτικές. Εντάξει, όχι, τα Χριστούγεννα καμιά φορά. Στα μάτια μου.
Τζορτζ! Και μόλις τελειώνει το καθαρό αιμάτι. Του αρέσουν αυτά. Μόλις τελειώνει ο Τζορτζ, μετά πέφτουμε για ύπνο, γιατί αύριο μας περιμένει μια ακόμα μέρα σκληρής δουλειάς, προσφοράς κοινωνικής και πολιτικής. Άντε μόνο μου, καλό βράδυ. Κανείς αγάπη. Θησαυρέ μου, τι θα έκανα χωρίς εσένα. Αμεγώ, αγάπη μου. Κύριε Πατούλη, κυρία Πατούλη, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Πάρτε ένα χρυσό φοντάν. Όχι, μην τα δίνεις τώρα, μην προκαλείς. Θα λένε πάλι το χρυσό φοντάν και τέτοια. Πάρτε ένα απλό φοντάν. Είχαμε και εκείνο το... Ταινία χρυσού μήκους για χρυσή σφαίρα, όπως λέει ένας φίλος. Πρέπει να σας πούμε ότι, παιδί μου, καθόμουν και το σκεφτόμουν τόσα χρόνια. Δεν ξέρετε, δηλαδή, τι να σας πω από... Πότε να πω... Το 1994 που ξεκινήσαμε να κάνουμε σάτυρα στην τηλεόραση, έχουν περάσει 22 χρόνια, 23 χρόνια. Εντάξει. Και τι δεν έχουμε κάνει μέσα σε αυτά τα χρόνια, άπειρα γυρίσματα, άπειρα πράγματα, άπειρες. Την είχα γλιτώσει, δεν με είχε φιλήσει ποτέ στο στόμα ο Γιάννης ο Σέρβας. Και φτάσαμε το 2016 να με φιλήσει στο στόμα. Πρέπει να ευχαριστήσουμε τον Βασίλη τον Καναρίδη, τον φίλο μας, γιατί μας παραχώρησε το σπίτι του και τη θαυμάσια γυναίκα του, τη Δήμητρα. Πολλά φιλιά και το κάναμε άνω κάτω, είδατε πόσα άτομα μπήκαμε μέσα. Αλλά βέβαια και από τον Δήμο Παύλου Μελάτο, ο Δήμος Παύλου Μελάτη, την φιλαρμονική του. Φιλαρμονική Ήρης. Ήρης. Τα παιδιά ήταν το θαυμάσια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γελάσαμε πολύ, περάσαμε ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Φίλικα, χρυσή αρκούδα και χρυσό αγαλματίδι μαζί έχουν τα βραβεία. Μα ναι, δεν προλάβαμε τις χρυσές σφαίρες που ήταν χθες δυστυχώς για αυτή την ταινία. Έχεις μεγάλο σουξέ, Αντώνη, να ξέρεις, θα φας πολύ κυνήγι τώρα που σε είδα με αυτόν τον τρόπο. Όχι το θησαυρό μου, όχι το θησαυρό.